Εσύ. Ναι. Είμαστε έτοιμοι. Περίμενε μισό λεπτάκι γιατί είμαι έξω στο δρόμο να μην ακούγονται τα αυτοκίνητα. Να πάω λίγο κάπου σε μια γωνία. Χίλια συγγνώμη. Λοιπόν, κύριε Πρόεδρε, πώς δεχθήκατε να αναλάβετε την Προεδρία της ΠΑΕ Παναθηναϊκός? Κοιτάξτε, εμένα οι αρχές μου ήταν πάντα προοδευτικές. Αυτές οι αρχές που πιστεύω για τον συνασπισμό το Παναθηναϊκό, μπερδεύω γιατί θεωρώ δύο ταυτόσιμες έννοιες, μπορώ να σας πω. Εγώ είμαι πάντα ενωτικός και θα είμαι πάντα ενωτικός, αν και πολεμήθηκα και από δημοσιογράφους. Δεν κάνω βέβαια μορφή και για σας προσωπικό, κύριε Δεσίδα, αν και γνωρίζω ότι δεν στηρίξατε νομίζω την επιλογή αυτή του Γιάννη Πορδογιάννη. Κοιτάξτε, υπάρχει, για να σας απαντήσω και ήθελα να φτάσω και σε αυτήν την ερώτηση, υπάρχει φυσικά κριτική. Κοιτάξτε, λένε οι Λατίνοι scripta manet και το momentum viventum pantum που λένε στο λατινικό δίκαιο. Για τις αντιδράσεις που προκάλεσε η ανακοίνωση της πρόσληψής σας από τον κόσμο. Τι βλέπετε αντιδράσεις? Δηλαδή ήθελε ο κύριος Βαρδινογιάννης να έχει πρώτο του Παναθηναϊκού κάποιον Ντίλγκερ, κάποιον Αλ Καπόνε. Προφανώς και όχι, απλά εγώ σας λέω ότι δεν υπάρχει καμία αντίδραση του κόσμου. Δεν θέλω να πω θα ζητοκραυγάζει το όνομά μου, θα δείτε ότι ο κόσμος το πίστεψε την κίνηση του Γιάννη Πορδογιάννη. Κύριε Πρόεδρε, μ' ακούτε? Κύριε Πρόεδρε. Ναι, ποιος είναι? Είμαι ο Στέφανος Χάρης, τι κάνετε? Είμαι Διονύσης Δεσίλας, χειροκρότημα στο Θεό. Μα σοκαρίστηκα, λέω Στέφανος Χάρης, τώρα θα λέει ο άνθρωπος το κάναμε πανηγύρι. Και έτρεγα στα μαλάκα τα κατέβαια από το λεωφορείο να πιάσω γωνία, λέω να μιλήσω. Πόρε,